2016 είμαι σίγουρος, guys, πως δεν θα τελειώσει ποτέ. Το στείλετε. Για μας σίγουρα δεν τελείωσε πάντως. Μα πόσες γιορτές έχουμε, πόσες γιορτές έχουμε ακόμα, Κόκκι? Έτσι. Ακόμα μία γιορτή, Στεφανία. Πανηγύρια, πώς θα τα κάνουμε, πόσα πανηγύρια θα κάνουμε ακόμα? Ένα ακόμα, εγώ νομίζω ότι είναι δύο. Πάντως εγώ Χριστόφορε ξέρω ότι έχουμε ακόμα 3 καράβια και 2 σαφάρια. Παιδιά, τι λέτε! Ακόμα 2 μήνες, 3 μήνες, δεν θυμάμαι τι θα κάνουμε. Τέλειες ψυχαγωγή. Τι κάνουν αυτοί ακόμα εδώ? Πάρε, πέθανα τώρα, με σκότωσα. Τι γίνεται εδώ? Μπορείτε να μου πείτε τι κάνετε ακόμα εδώ? Η κατασκήνωση έχει τελειώσει. Τι? Η κατασκήνωση έχει τελειώσει, δεν το έχετε καταλάβει, έτσι? Όχι ρε, δεν γίνεται αυτό. Όχι ρε Φώτη. Έλα, ξεκόλα. Ξεκόλα. Ο Χριστόφορος δεν νιώθει καλά. Χριστόφορε. Τι έχεις πάθει αγόρι μου? Χριστόφορε, ηρέμησε. Ηρέμησε. Στο γιατρό, γρήγορα, στο γιατρό. Στο γιατρό, παιδιά, στο γιατρό. Πιάστε τα πόδια, 2. Όχι μόνο. Γιατρέ. Γιατρέ, δεν νιώθει καλά. Γρήγορα. Πάλι πρόσεχε. Τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Νομίζω ότι με το νερό ηρέμησε. Είναι σε φάση που βλέπουμε μεγαστήνες μας. Μην ανησυχείς, μπορεί η κατασκήνωση να τελείωσε, αλλά όλο το χειμώνα έχουμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Πρέπει να ξυπνήσεις, είσαι σε κόμμα. Ξύπνα, Χριστόφορε, ξύπνα. Χριστόφορε, ξύπνα. Χριστόφορε, Χριστόφορε. Χριστόφορε! Ξύπνα ρε! Εσύ! Χριστόφορε λέω! Ξύπνα! Χριστόφορε! Έλα! Έλα, ξύπνα! Ξύπνησε γιατρέ! Ξύπνησε! Για να βγάλουμε το οξυγόνο. Είσαι καλά? Πάρε μια βαθιά αναπνοή. Ωραίος. Μίλα μας, πού είμαστε? Στη Γιούπι Καμπ είμαστε! Το βρήκε γιατρέ! Το βρήκε! Το βρήκε. Είμαστε στη Γιούπι Καμπ. Είδα ένα όνειρο. Ωραία. Άσε λίγο τώρα τα όνειρα. Σίγουρα να πούμε στα παιδιά τι θα κάνουμε όλο το χειμώνα. Παιδιά, όλο το χειμώνα μπορείτε να μας βρίσκετε στη σελίδα μας στο Facebook Γιούπι Καμπ Κατασκήνωση. Και βεβαίως δεν ξεχνάμε το λογαριασμό μας και το κανάλι μας στο YouTube Γιούπι TV. Και μην ξεχνάτε να είστε συντονισμένοι στην εκπομπή μας στο Διάφτωση Χρυσό. Που θα συνεχίσει για την επόμενη χρονιά. Γεια σου Γιούπι, τα λέμε μέσα στο χειμώνα. Γεια!